Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η ενημερωτική εκπομπή «Υπάρχει θέμα» απόψε το βράδυ θα συζητήσει ένα πολύ γνωστό θέμα για την τοπική μας πραγματικότητα. Και λέω γνωστό θέμα διότι έχουν γίνει άπειρες συζητήσεις, έχουν δοθεί άπειρες υποσχέσεις. Τα προβλήματα όμως παραμένουν εκρηκτικά και τα προβλήματα τα έχουμε μετρήσει σε όρους ζωής. Δηλαδή, σε θανάτους, δύσκολες καταστάσεις υγείας και αδυναμία ενός συστήματος υγείας να είναι όχι παρόν με την έννοια της αμεσότητας στη στιγμή, αλλά να είναι εν δυνάμει παρόν στην αναγκαιότητα υποστήριξη ενός ανθρώπου που έχει ένα ατύχημα ή έχει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας. Η λέξη κλειδί απόψε το βράδυ σε αυτή την εκπομπή είναι ΕΚΑΒ. Είναι μια παράλληλη δομή με τη δομή των αγροτικών ιατρίων, είναι μια παράλληλη δομή με τη δομή του νοσοκομείου. Όλα αυτά όμως μαζί συνθέτουν την ποιότητα, την ικανότητα και τη λειτουργικότητα του Εθνικού Συστήματος Υγείας στο νησί. Ο κύριος Χρήστος Κυπριώτης που είναι απόψε μαζί μας δεν χρειάζεται συστάσεις, το ξέρετε, τον έχουμε πολλές φορές φιλοξενήσει. Είναι ο πρόεδρος του Σωματείου των Εργαζομένων στο ΕΚΑΒ της Κέρκυρας και τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι εδώ για να μιλήσουμε για όλα αυτά τα οποία συνθέτουν, επαναλαμβάνω, το σκηνικό των δυσκολιών, των αδυναμιών, αλλά ταυτόχρονα και των υποσχέσεων που έχουν δώσει πολιτικά και κοινωνικά στελέχη και κυρίως αυτοδιοικητικά, διότι και αυτά ενεμπλέκονται, εισπράττοντας ενίοτε, καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, και τις αντιμεστίες τους. Αντιπεριφερειάρχης Υγείας. Και προσπαθώ να καταλάβω ο αντιπεριφερειάρχης ή ο αντιδήμαρχος, από ό,τι άκουσα, φημολογεί ότι θα κάνει η κυρία Μερόπη Ιδρέου, τι πραγματικό ρόλο έχει. Όχι σε επίπεδο μιας προσωπικής παρέμβασης, αλλά σε επίπεδο ικανότητας μιας θεσμικής λειτουργίας του κράτους. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Κύριε Ζηνιάτη, καλησπέρα σας. Βράδυ Κυριακής. Σας ευχαριστούμε ακόμα μια φορά για την πρόσκληση και για το ενδιαφέρον που δείχνετε για τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει η υπηρεσία μας. Είναι προβλήματα τα οποία δεν αφορούν εσάς. Θα μπορούσατε κάλλιστα να κλείσετε το στόμα σας, να διεκδικήσετε αυξήσεις μισθών και από εκεί και πέρα το σύστημα να λειτουργήσει όπως θα λειτουργήσει. Δεν το κάνετε χρόνια αυτό ως σωματείο. Έχετε περιγράψει προβλήματα, έχει η τοπική κοινωνία ενημερωθεί για αυτά τα προβλήματα και έχει και η τοπική κοινωνία, θα έλεγα, πολλές φορές με πολύ μεγάλη μαχητικότητα διεκδικήσει λύση των προβλημάτων. Τώρα, αν το έχει καταφέρει ή όχι, έχει να κάνει και με ένα πολιτικό προσωπικό το οποίο πρέπει να εκφράζει την λαϊκή και κοινωνική επιθυμία. Και αυτό το πράγμα φαίνεται ότι αποτελεί μια δυσκολία στο νησί μας τουλάχιστον ή στο νομό μας ακόμη περισσότερο, κύριε Πρόεδρε. Το τελευταίο είναι μια δραματική έκκληση που έχετε απευθύνει προχθές ως σωματείο. Λέτε στην πραγματικότητα ότι υπονομεύεται ο ρόλος του ΕΚΑΒ, ότι η λογική της ιδιωτικοποίησης, παρά το γεγονός ότι ο ίδιος ο κύριος Πρωθυπουργός μας είπε ότι καταλάβαμε στην πανδημία τον σπουδαίο ρόλο του Εθνικού Συστήματος Υγείας, υπονομεύεται λοιπόν πως με σύναψη, επειδή αδυνατεί το κράτος να στέρξει και η τοπική αυτοδιοίκηση να στηρίξει, συμβάσεις με ιδιωτικές εταιρείες στην πραγματικότητα να εκτελούν μέρος του έργου, εσείς φοβάστε σιγά σιγά όλο το έργο του ΕΚΑΒ. Με λίγα λόγια, να μην έχουμε ένα κρατικό, εθνικό σύστημα υγείας. Σίγουρα. Στην μεταφορά από κομιδή όλων εκείνων των ανθρώπων, στην μεταφορά, λάθος λέξη, στην μεταφορά και στην μετακίνηση των ανθρώπων οι οποίοι έχουν ανάγκη του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Όντως, θέλοντας να ξεκινήσω με μια λέξη, είναι ότι οι εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ και όχι μόνο στο ΕΚΑΒ της Κέρκυρας, αλλά γενικότερα στην υπηρεσία, είμαστε κάθετα αντίθετοι με την ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών μας. Όταν μιλάμε για συμβάσεις που θα υπογραφούν με ιδιώτες, μιλάμε ότι μέρος των υπηρεσιών των δικών μας θα δοθεί σε ιδιωτικές εταιρείες ασθενοφόρων. Πλέον οι ιδιωτικές εταιρείες ασθενοφόρων στην Ελλάδα έχουν γίνει σαν τα μερμήγκια. Ειλικρινά, υπάρχουν παντού, είναι τεράστιος ο στόλος που διαθέτουν, τους βλέπουμε σε κάθε νοσοκομείο. Εδώ σίγουρα ο νόμος θα έπρεπε να έχει ψάξει να βρει κατά πόσο μπορούν
και με ποιο νομοσχέδιο τα ασθενοφόρα να μπαίνουν στα δημόσια νοσοκομεία να εκτελούν μεταφορές, αν αυτές οι μεταφορές χρεώνονται και πώς κόβονται αυτές οι αποδείξεις και τι γράφουν αυτές οι αποδείξεις, διότι όταν μιλάμε για μεταφορές από και προς νοσοκομεία ή προς σπίτια ή προς οτιδήποτε άλλο, από όσο γνωρίζω εγώ, ορίζει ο νόμος ότι τα ιδιωτικά ασθενοφόρα δεν χρεώνουν κόμιστρο και η αρμοδιότητά τους είναι να εκτελούν από και προς τις μονάδες υγείας που είναι γραμμένα τα αυτοκίνητα αυτά, προς τις μονάδες υγείας που ανήκουν. Τώρα, όσον αφορά τις δευτερογενείς διακομιδές που ακούγεται ότι θα υπογραφούν κάποιες συμβάσεις, θέλω να ενημερώσω, όπως έχω ενημερώσει ξανά, ότι ειδικά για το νησί της Κέρκυρας δεν μπορούμε να μιλάμε για δευτερογενείς διακομιδές. Οι δευτερογενείς διακομιδές της Κέρκυρας και του νοσοκομείου της Κέρκυρας εκτελούνται κανονικότατα, το τονίζω, με ασθενοφόρο που έχει διατηρήσει το νοσοκομείο μας και προσωπικό, δηλαδή υπάρχει τμήμα ασθενοφόρων στο Γενικό Νοσοκομείο Κέρκυρας, το οποίο εκτελεί αυτές τις δευτερογενείς διακομιδές, τα εξιτήρια, τις επανεξετάσεις, ναι, αυτά τα πράγματα δηλαδή. Δεν μπορούμε να μιλάμε για δευτερογενείς διακομιδές στην Κέρκυρα. Αυτό το οποίο ακούγεται, ότι θα γίνουν αυτές οι συμβάσεις για να εξυπηρετήσουν αυτά τα περιστατικά, είναι λάθος. Δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα. Ακούστηκε δε ότι θα μπορούν να πηγαίνουν και σε ένα επίγον περιστατικό αυτά τα ιδιωτικά ασθενοφόρα όταν το ΕΚΑΒ αδυνατεί. Όντως, το ΕΚΑΒ κάποιες φορές αδυνατεί να φτάσει έγκαιρα σε κάποια επίγοντα περιστατικά, διότι το έχουμε αφήσει το ΕΚΑΒ, ειδικά στην Κέρκυρα, στο έλεος του. Παρακαλάμε χρόνια. Να σας ρωτήσω, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη που σας διακόπτω. Έχουμε χρόνια κουβεντιάσει όλα αυτά τα πράγματα. Αυτοκίνητα. Άλλα μέσα. Με την τοπική αυτοδιοίκηση να έχει πει ότι έχει δεσμεύσει χρήματα από τους κοινοτικούς πόρους. Με την τοπική αυτοδιοίκηση να έχει κλονιστεί και συγκλονιστεί όταν έχουμε χάσει επώνυμους συμπολίτες. Έχουμε χάσει πολλούς συμπολίτες. Αλλά βλέπετε πάντα σε αυτή την ημιπερίεργη δημοκρατία που ζούμε, ο επώνυμος παίζει ρόλο στη δυναμική αντίληψη των πραγμάτων. Θέλω να μου πείτε τρία χρόνια που έχουμε νέες αυτοδιοικητικές αρχές, έχουμε νέα κυβέρνηση, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έδειχναν με το δάχτυλο τους προηγούμενους. Ο κύριος Γκίκας, ως αντιπολιτευόμενος την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, έδειχνε με το δάχτυλο. Η κυρία Ιδρέου έδειχνε με το δάχτυλο. Οι κυρίες και οι κύριοι της Νέας Δημοκρατίας έδειχναν με το δάχτυλο τους προηγούμενους. Και τους δείχναμε και εμείς με το δάχτυλο. Διότι και εκείνοι έλεγαν τα ίδια πράγματα που ακούμε σήμερα να λένε. Τρία χρόνια το σύστημα υγείας που λέγεται στην δική σας, το δικό σας πεδίο εργασίας, ΕΚΑΒ, συμπληρώθηκε με προσωπικό, συμπληρώθηκε με οχήματα, έγινε πιο λειτουργικό και πιο αποτελεσματικό, έγινε αντιληπτή η αναγκαιότητα μιας νησιωτικής περιοχής που διπλασιάζει, σχεδόν τριπλασιάζει τον πληθυσμό της στους καλοκαιρινούς μήνες. Αυτό θέλω να μου πείτε. Κύριε, για να καταλάβουμε εάν αυτές οι αντιμνηστίες πηγαίνουν τσάμπα και αν οι άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι μας εκπροσωπούν ή μας κοροϊδεύουν. Κύριε, διότι αυτή είναι η ουσία των πραγμάτων. Τι άλλο μπορεί να είναι, κύριε. Εάν υπήρχε μια ουσιαστική ενίσχυση, σίγουρα δεν θα ήμασταν τώρα εδώ αυτή τη στιγμή να συζητάμε τα ίδια προβλήματα ξανά και ξανά. Θέλω να προσθέσω στο προηγούμενο ζήτημα που συζητούσαμε ότι όταν μιλάς για κάποια επίγοντα που δεν μπορεί να εξυπηρετήσει το ΕΚΑΒ και θα στέλνεται ο ιδιώτης, μιλάμε ξεκάθαρα για αντικατάσταση των υπηρεσιών μας. Αυτές οι τακτικές εγκυμονούν σοβαρότατους κινδύνους για το μέλλον της υπηρεσίας. Μιλάμε για μια υπηρεσία που θα αφαιθεί στην τύχη της και θα καταρρεύσει. Και η εύκολη λύση μετά θα είναι η σύμβαση με τους ιδιώτες. Όσον αφορά δε με την τοπική. Μα εκείνη η ιστορία. Εκεί είναι η ιστορία. Εκεί είναι η ιστορία. Γι' αυτό η ιστορία είναι ότι αφήνοντας το σύστημα να καταρρεύσει και σε μια εκρηκτική κατάσταση όπου η αναγκαιότητα της στιγμής οδηγεί τον πολίτη σε μια λύση άρων-άρων, περνάς πολύ εύκολα αυτό το σχέδιο το οποίο έχεις και το οποίο είναι πιο στην περίπτωση ενός εθνικού συστήματος υγείας. Να το αποδημήσεις και να το ιδιωτικοποιήσεις, κερδίζοντας τι τελικά. Δηλαδή,
Καταλαβαίνετε ότι αν μιλάς, και εσείς έχετε μιλήσει ως συνδικαλιστής πολλές φορές, με παράγοντες και παραγοντίσκους της πολιτικής και κοινωνικής ζωής, θα σου πούν όλοι το ίδιο. Και μάλιστα στη φάση τώρα της πανδημίας και της κρίσης, είχαμε με τον επισημότερο τρόπο την ομολογία Μητσοτάκη, που λέει ότι έγινε κατανοητή η ανάγκη και η ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Εδώ λοιπόν σε τοπικό επίπεδο έχουμε ένα νοσοκομείο το οποίο παραπέει. Μια διοίκησή του η οποία μας κοροϊδεύει. Έχουμε, και μάλιστα με διορισμένα πρόσωπα, άσχετα με το θέμα της δημόσιας υγείας. Έχουμε ιατρία εγκαταλελειμμένα, με πληροφορίες που λένε ότι ο αντιπεριφερειάρχης που βγήκε και ανακοίνωσε, ο κ. Ζορμπάς, την ανακατασκευή μας, είχε δουλέψει αγρίως των κέντρων υγείας. Και έχουμε ένα ΕΚΑΒ, το οποίο εσείς λέτε ότι στην πραγματικότητα υπονομεύεται. Επομένως, ποιος εισπράττει αντιμισθίες για να κοροϊδεύει μια κοινωνία και να κονομάνε οι μέτεροι, οι βολεμένοι του συστήματος ή δεν ξέρω ποια άλλα συμφέροντα τελικά θέλουν να εγκαθιδρύσουν. Κύριε Ζηνιάτη, αυτό μου δεν δίνεται να καταλάβω. Σας μιλάω πολύ ειλικρινά. Ειλικρινά. Εσείς εκφράζετε το παράπονο σας και το παράπονο της τοπικής κοινωνίας. Εμείς όμως ως εργαζόμενοι έχουμε πολύ σοβαρές... Το φόβο του βιοπαλαιστής καθημερινότητας, κύριε Πρόεδρε, εκφράζω. Που δεν έχει την τσέπη του γεμάτη χιλιάρικα, όντως, να πάει εκεί που μπορεί να τον εξυπηρετήσει το ιδιωτικό σύστημα υγείας. Εγώ πιστεύω ότι η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών είναι βιοπαλαιστές καθημερινότητας. Κύριε Ζηνιάτη. Και αυτοί οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από ένα εθνικό σύστημα υγείας που θα μεταφέρει με σεβασμό τη γιαγιά, χωρίς να χρειάζεται να πάρει ο πολιτευτής ή ο βουλευτής τηλέφωνο. Όντως. Και όπου θα δοθεί μάχη για τη ζωή του, χωρίς να χρειάζεται να είναι επώνυμος. Αυτό λέω, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Ζηνιάτη, όσον αφορά το θέμα αυτό που θέτετε τώρα, το οποίο είναι πολύ σοβαρό, θέλω να σας πω ότι στο επίγον δεν υπάρχει ο χρόνος να πάει ο ασθενής κάπου που θα επιθυμεί ο ίδιος να διακομιστεί για να γίνει καλά. Στο επίγον πρέπει να μπορούμε να υποστηρίξουμε και να δοθεί η οριστική λύση και αντιμετώπιση του προβλήματος υγείας στον τόπο που βρισκόμαστε. Η Κέρκυρα είναι ένα πολύ μεγάλο νησί. Ναι, καταλαβαίνω ότι δεν μπορούν να υπάρχουν τριτοβάθμια νοσοκομεία σε ολόκληρη την Ελλάδα και σε όλα τα νησιά, αλλά μιλάμε όμως για την Κέρκυρα, για ένα νησί που αποδίδει τεράστια ποσά στο κράτος. Μιλάμε για την Κέρκυρα, η οποία είναι ναυαρχίδα του τουρισμού αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για μια Κέρκυρα που δέχεται το καλοκαίρι 300-400.000 κόσμο επάνω στο νησί. Μιλάμε για μια Κέρκυρα η οποία σφίζει από ζωή και από ανθρώπους. Και έχει ένα χάλια οδικό δικτύο. Προχθές, διότι τα παραμυθάκια, ξέρετε, στη ζωή βγαίνουν. Έβγαινε ο αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Πανωδάκης, έλεγε στην αρχή του καλοκαιριού την παρέμβαση, το πέραμα την έχουμε κάνει. Μόλις προχθές, από το ξενοδοχείο Όαση, δρόμος Περάματος, μέχρι τα τρία γεφύρια, παρακαλώ πολύ, μετρήστε χρόνο 40 λεπτά. Και λέω, εσείς κύριε, που παίρνετε την αντιμιστία, έχετε καταλάβει τι σημαίνει αυτός ο δρόμος να έχει δύο λεωφορεία και να πρέπει να περάσει ένα ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ? Δεν θα μπορέσει έχετε να καταλάβει. Περάσει. Έχετε καταλάβει. Δεν θα μπορέσει να περάσει ούτε το ασθενοφόρο ούτε και ένα πυροσβεστικό όχημα που είναι ακόμα μεγαλύτερο. Ναι, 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 ναι. Και κινείται με ακόμα μικρότερη ταχύτητα. Θέλω να πω λοιπόν ότι σε αυτά υπάρχουν προσωπικές ονομαστικές ευθύνες. Δηλαδή αυτά τώρα που λέτε και λέμε και κουβεντιάζουμε. Και κουβεντιάζουμε για να έχουμε έγερση τη συνείδηση και τη αντίληψη κοινωνία. Γι' αυτό σα κουβεντιάζουμε. Ο κύριο Γκίκα, που είναι κυβερνητικό βουλευτή, έχει έρθει στο γραφείο σα να τα μοιραστεί με πόνο ψυχή, να τα παλέψει. Έχουμε συζητήσει πάρα πολλέ φορέ με τον κύριο Γκίκα. Τη Δευτέρα δε ξαναήμασταν πάλι στο γραφείο του για να του εκφράσουμε. Εσείς πήγατε στο γραφείο του. Εμείς πήγαμε στο γραφείο του. Από εμά έγινε η επικοινωνία. Ήταν μια επικοινωνία η οποία θεωρήσαμε ότι πρέπει να γίνει άμεσα για να του εκφράσουμε του σοβαρού προβληματισμού μα και να του τεκμηριώσουμε για ποιο λόγο αντιδράμε με τις συμβάσεις με ιδιωτικές εταιρείες. Θέλω να πιστεύω ότι και ο ίδιος έχει καταλάβει κάποια πράγματα, όπως και οι άνθρωποι που τον συνεπικουρούν, και δεν θα μπορέσει να συνεχίσει αυτό το πράγμα, δηλαδή αυτή η ταφόπλακα για το ΕΚΑΒ. Και το λέμε ότι είναι ταφόπλακα διότι είναι δεδομένο ότι το ΕΚΑΒ θα αφαιθεί στην τύχη του και μετά θα προχωρήσουν και αλλού. Πάμε να δούμε αυτό το πράγμα το οποίο εδώ μας έχουν υποσχεθεί ότι θα έχουμε. Ο σταθμός του Νότου είναι λειτουργικός, κύριε Πρόεδρε? Ο σταθμός του Νότου είναι λειτουργικός, όχι όμως όλες τις μέρες του μήνα.
Οπότε δεν μπορούμε να μιλάμε επομένως για μια... Επομένως δεν είναι λειτουργικός. Είναι τι σημαίνει όλες τις μέρες του μήνα, δηλαδή το ατύχημα επιλέγει ποια μέρα όχι, θα είναι λειτουργικό σταθμό. Όχι, σίγουρα επομένως, δεν επιλέγει. Επομένως λοιπόν ψεύδονται. Δεν επομένως, επομένως οι κυρίες και οι κύριοι που εισπράττουν τις αντιμισθίες και κάνουν τους αντιπεριφερειάρχες ή κάνουν τους βουλευτάδες είναι ανίκανοι στο να διεκδικήσουν λύση. Αυτό είναι η ουσία. Δεύτερον, ο σταθμός Βόρειας Κέρκυρας. Αυτός ο σταθμός της Βόρειας Κέρκυρας, κύριε Ζνιάτη, πλέον έχει γίνει ένα φάντασμα. Μάλιστα. Έχουμε επισκεφθεί. Αυτά, την κυρία Ανδριώτη την έχετε ενημερώσει. Το γνωρίζει η κυρία Μελίτα, είμαστε σε επικοινωνία. Ναι, έχουμε, ωραία. Να μοιράσετε και SMS. Όχι με καρδούλες όμως. Έχουμε επικοινωνήσει αρκετές φορές για τα προβλήματα της υπηρεσίας και αυτή μας λέει ότι πιέζει την κυβέρνηση για να μπορέσει να δοθεί. Πώς την πιέζει? Οριστική λύση. Αυτό δεν το γνωρίζω. Δεν είμαι σε θέση. Μας δουλεύουν δηλαδή τώρα, κύριε Πρόεδρε. Μας δουλεύουν. Να το γνωρίζω. Αλλά όσον αφορά το θέμα της Βόρειας Κέρκυρας, πραγματικά θλίβομαι. Διότι δεν βλέπω από πουθενά να γίνονται ενέργειες. Ο Δήμος της Βόρειας Κέρκυρας, ο κύριος Μαχημάρης, τι κάνει εκεί πάνω? Ο κύριος Μαχημάρης δεν γνωρίζω αν έχει κάνει κάτι. Δυστυχώς έχετε όμως, επικοινωνία μαζί του? Από ό,τι βλέπουμε δεν έχει γίνει κάτι. Έχουμε επικοινωνία μαζί του, έχουμε πάει, τον έχουμε επισκεφθεί. Έχει βγει σχετικό δελτίο τύπου. Εδώ υπάρχει ένα έγγραφο το οποίο το υπογράφουν όλοι οι προέδροι των τοπικών κοινοτήτων, δημοτικοί σύμβουλοι, παρατάξεις, ονομαστικά, με την υπογραφή τους, έχει δοθεί προς τον κύριο Μαχημάρη, έχει πάει στο Υπουργείο Υγείας, στους βουλευτές και στην περιφέρεια. Ζητάνε οι άνθρωποι, οι ίδιοι μιλάμε, οι εκλεγμένοι των περιοχών εκεί, ζητάνε επιτακτικά την ίδρυση της βάσης του ΕΚΑΒ της Βόρειας Κέρκυρας, το ζητάνε και οι πολίτες και φυσικά την ενίσχυση του Κέντρου Υγείας στον Αγρό. Αλλά όσον αφορά δε το ΕΚΑΒ, δεν μπορούμε να μιλάμε για μια υπηρεσία η οποία είναι πάντα στην πρώτη γραμμή και να μην μπορεί να καλύψει μια περιοχή όπως είναι η Βόρεια Κέρκυρα. Από τη στιγμή που υπάρχει αστυνομικό τμήμα, υπάρχει πυροσβεστικό κλιμάκιο, δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει βάση του ΕΚΑΒ. Αυτές οι υπηρεσίες είναι οι πρώτες που θα τρέξουν σε μια δύσκολη στιγμή που θα αντιμετωπίσει ο πολίτης είτε το κράτος. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να αρνείσαι πεισματικά να ιδρύσεις αυτή τη βάση στη Βόρεια Κέρκυρα. Το έχουμε ζητήσει και το δηλαδή, ζητάμε χρόνια τώρα. Να σας πω κάτι τώρα. Πέθανε ο Στράτος Συντακατίδης. Τρέχανε, υπήρχε ένας σπουδαίος επτανήσιος, λόγιος, επαναστάτης και συντριπτικός σε όλους αυτούς τους δήθεν. Ο κύριος Συντακατίδης ήταν ένας πολύ μεγάλος υποστηρικτής της εκκλησίας. Έγραψε λοιπόν ο Λασκαράτος τους ανθρώπινους χαρακτήρες τον 19ο αιώνα. Και λέει φοβού τον άνθρωπο τη στιγμή. Τη μία στιγμή σε σκοτώνει και την άλλη στιγμή κάθεται από πάνω σου και σε κλαίει. Πέθανε ο καημένος ο Στράτος. Με αυτό το δραματικό τρόπο. Το δραματικότατο όντως τρόπο. Βγήκανε λοιπόν τότε οι αυτοδιοικητικοί και έλεγανε σχέδιο δράσης Ταγκατίδης. Απεινιδωτές σε όλη την Κέρκυρα. Και τελικά έχει ξεφτυλιστεί το σύμπαν. Μας κοροϊδεύαν αγρίως. Όλοι. Όλοι. Εμείς δεν μα είδαμε, όλοι. Εμείς δεν είδαμε να γίνονται αυτές οι δράσεις. Φυσικά που είναι οι απεινιδωτές. Και να εκτελείται κάποιο. Αν δηλαδή σχέδιο δεν ήταν ο Σπύρος ο Σημάτης, άμα δεν ήταν ο Βασίλης ο Καλούδης, 5-6 επαγγελματίες, επιχειρηματίες. Λέω αυτούς που θυμάμαι και μπορεί να δικό και άλλους και συγγνώμη. Λέω, αν δεν πήγαιναν αυτοί οι άνθρωποι να πάνε να αγοράσουν απεινιδωτές στη μνήμη του φίλου τους και συναδέλφου τους, δεν θα υπήρχαν ούτε απεινιδωτές. Και εγώ περίμενα ότι αν μη τι άλλο, μου είπαν οι άνθρωποι του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, εμείς μπορούμε να βοηθήσουμε στην εκπαίδευση των πολιτών. Εγώ περίμενα ότι αφού τη στιγμή που υπάρχει το μηχάνημα και έχει 1.700-1.800 ευρώ, θα είχαμε σε όλα τα χωριά απεινιδωτές, θα είχαμε σε σχολεία απεινιδωτές, θα είχαμε στην πόλη της Κέρκυρας, θα είχαμε εκπαιδεύσει πολίτες για να σώσουμε μία ζωή πιθανόν. Πόσο, 200, 300, 400 χιλιάδες. Φεύ! Όσον αφορά την εκπαίδευση των πολιτών, η υπηρεσία μας, το ΕΚΑΒ, εκτελεί ναι, ήδη πρόεδρε, το ξέρω. Στο νησί της Κέρκυρας και έχει εκτελέσει πάρα πολλές εκπαιδεύσεις προς τους πολίτες. Ναι, ναι. Και φυσικά και κάποιες άλλες εταιρείες. Και ο Ερυθρός Σταυρός. Όμως δεν είναι δυνατόν να μιλάμε για ένα μηχανηματάκι που μπορεί να κοστίζει 1.700 ευρώ για ένα χωριό ή για μια περιοχή. Δηλαδή για να παραγγείλουμε 30 μηχανήματα είναι πολύ μικρό το νούμερο μπροστά σε ένα κράτος. Τίποτα. Είναι ποιο τίποτα κράτος, αυτό το νούμερο. Ποιο κράτος. Στα βεγγαλικά που ρίχνουμε, στα βεγγαλικά για να κάνουμε σοου, αυτά είναι δηλαδή πράγματα τα οποία προσπαθώ να καταλάβω. Εάν τούτοι εδώ οι άνθρωποι έχουν συνείδηση του τι ρόλο επιτελούν. Πραγματικά σας μιλάω. Κύριε Ζηγιάτη, εμείς καθημερινά σαν υπηρεσία κατακερματιζόμαστε.
και από προσωπικό και από οχήματα που είναι παλιά. Δουλεύουν συνεχώς, βγάζουν βλάβες. Πόσα άτομα είσαστε, έχει ενισχυθεί το προσωπικό? Τώρα αυτή τη στιγμή είμαστε γύρω στα 30 άτομα. Μάλιστα. Που επιχειρούμε έξω. 30 μόνιμη, άτομα όμως. Μόνιμη ή μαζί με συμβασιούχους? Η μόνιμη είναι 19 άτομα. Α, 19. Η μόνιμη αυτή τη στιγμή είναι 19 άτομα. Οι υπόλοιποι είναι επικουρικοί. Εδώ όμως συμβασιούχοι δηλαδή. Έτσι. Συμβασιούχοι. Θέλω να προσθέσω. 8 μήνου. 2 χρόνια ήταν και έχουν πάρει παράταση μέχρι το τέλος του έτους. Εάν φύγουν αυτοί οι άνθρωποι επικουρικοί, που εδώ ειλικρινά θέλω να διαλύεται εκφράσω. Διαλύεται η δομή του ΕΚΑΒ στην Κέρκυρα. Θα σας τα πω αναλυτικά. Θέλω να εκφράσω και τις ευχαριστίες και τα συγχαρητήρια σε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί? Διότι ήρθαν στο ΕΚΑΒ σε μία περίοδο, στο Εθνικό Σύστημα Υγείας μάλλον, που όταν ξέσπασε ο COVID, κανείς δεν γνώριζε τι σημαίνει κορονοϊός. Κανείς δεν γνώριζε αν θα πεθάνει ή θα μείνει ζωντανός για να μπορέσει να πολεμήσει. Σωστά. Αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν, πολέμησαν μαζί μας, είναι ακόμα στην υπηρεσία, στηρίζουν την υπηρεσία. Και εκτελούν καθημερινά τις ίδιες αρμοδιότητες όπως εκτελούμε και εμείς. Δεν διαφέρουμε δηλαδή σε κάτι. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή, αν αυτοί οι άνθρωποι φύγουν, η υπηρεσία θα καταρρεύσει. Θα φύγουν, κύριε. Ειδικά. Όχι, θεωρώ, αν θα φύγουν. Εμείς θεωρώ... εδώ. Ο νόμος Παυλόπουλου δεν μπορεί να ξεπεραστεί. Θα πρέπει να προσφύγουν στη δικαιοσύνη. Δηλαδή, τώρα μην λέμε ψευδεστής, αν φύγουν. Διαγωνισμός έγινε για την πρόσληψη μόνιμου προσωπικού. Όχι. Εδώ είναι. Όχι. Κύριε Κίκα. Διαγωνισμό, διότι. Και από ό,τι ενημερωνόμαστε. Ακούστε. Μισό λεπτό, γιατί να λέμε αλήθειες. Είναι επικουρικοί. Οι επικουρικοί δεν μονιμοποιούνται. Το είδαμε στην περίπτωση του COVID. Φυσικά. Των φυσικών καταστροφών, μπάλος κτλ. Επομένως, αυτοί οι άνθρωποι, για να διεκδικήσουν με κάποιες πιθανότητες, αλλά με έξοδα, με οικονομική αιμορραγία, μία πιθανότητα μονιμοποίησης λόγω παράτεση βάσεων κτλ. Θα πάνε σε έναν ατέρμονο δικαστικό αγώνα. Επομένως, αυτοί οι άνθρωποι έχουν συγκεκριμένο χρόνο παραμονής στην υπηρεσία. Πώς θα έπρεπε αυτή η κυβέρνηση, αυτό το κράτος και τούτοι εδώ οι κυρίες και οι κύριοι που είναι αρμόδιοι και υπεύθυνοι να πράξουν, να απαιτήσουν και να γίνει εθνικός διαγωνισμός για την πρόσληψη προσωπικού, μόνιμου προσωπικού. Τρία χρόνια. Κύριε Ζηγιάδη, ακούστε να σας πω κάτι. Κάτι το οποίο είναι πολύ σοβαρό για αυτό που λέτε. Δεν υπάρχει θέμα καθυστέρησης, μελετάμε. Όχι. Τρία χρόνια. Είναι απαράδεκτο. Όσον αφορά δε το μόνιμο προσωπικό και την προκήρυξη που ακούγεται ότι θα βγει, θα βγει μια προκήρυξη, γιατί στην προκήρυξη αυτή που βγήκε, που πήραν και τους ανάλογους νοσηλευτές στο νοσοκομείο μας, που και εκεί υπήρχε τεράστια ανάγκη, για ΕΚΑΒ δεν είδαμε θέσεις. Και ειδικά για την Κέρκυρα. Όσον αφορά δε. Για τις θέσεις που θα βγουν για το ΕΚΑΒ, έχουμε πληροφορηθεί ότι θα βγει μια προκήρυξη γύρω στα 1.000 άτομα για λοιπό προσωπικό. Λοιπό προσωπικό δεν σημαίνει μόνο ΕΚΑΒ, σημαίνει διοικητικοί, καθαριστές, οτιδήποτε άλλο. Καλά, όλοι. Τραπεζοκόμοι, φυσικά. Το θέμα είναι όμως ότι αυτό που έχουμε ενημερωθεί εμείς είναι ότι θα υπάρξουν, αν υπάρξουν, ελάχιστες θέσεις τελικά. Δηλαδή, διαβάστε το οργανόγραμμά σας για να είναι δομημένο και ικανό το σύστημα να είναι παραγωγικό σε ένα νησί. Το οποίο έχει ένα σύνθετο οδικό δίκτυο, έχει ένα κακό οδικό δίκτυο, έχει ένα μεμακρυσμένο οδικό δίκτυο. Πόσοι άνθρωποι πρέπει να υπηρετούν? Χρειαζόμαστε τουλάχιστον ακόμα 15 άτομα. Όμως, πέραν από τους 30. Φυσικά και. Α, εννοείται δηλαδή. Φυσικά. Όχι, μόνιμους. Είσαστε 19 και χρειαζόσαστε. Μιλάμε για το σύνολο. Χρειαζόσαστε άλλους 25. Είσαστε 19 μόνιμοι. Και χρειάζεστε άλλους 25 τουλάχιστον. Ωραία. Ωραία. Όπως το θέτετε για μόνιμο προσωπικό. Για μόνιμο προσωπικό. Αλλά εγώ παίρνω... Μα δεν μπορεί τώρα με το επικουρικό προσωπικό να καλύπτεται μία στιγμή. Μία υπηρεσία. Μία διάρκεια. Μία υπηρεσία πρώτης γραμμής. Δεν καλύπτεται γραμμής. Η διάρκεια. Πρέπει να έχει μόνιμο προσωπικό. Μία υπηρεσία πρώτης γραμμής. Σας λέω όμως ότι με την πληροφόρηση που έχουμε εμείς είναι ότι και στην προκήρυξη που θα βγει και θα έχει μέσα κάποιες θέσεις για το ΕΚΑΒ θα είναι ελάχιστες. Οι θέσεις δηλαδή δεν έχουν καμία σχέση ούτε με 15 ούτε με 10, οι θέσεις που θα υπάρξουν για την Κέρκυρα. Οπότε είναι απαράδεκτο αυτό το οποίο λέμε ότι θα ενισχυθεί το ΕΚΑΒ της Κέρκυρας. Σίγουρα όμως δεν πρέπει να δικάζουμε πριν το τέλος. Όχι. Αλλά όμως να το κρατήσουμε αυτό. Θα το δούμε. Θα το να δούμε, το κρατήσουμε θα το δούμε. Αυτό και να το δούμε όταν θα βγει αυτή θα το η προκήρυξη. Δούμε, κύριε, θα το δούμε. Όμως κύριε Ζηνιάτη, σε όλο αυτό το τεράστιο να πρόβλημα. Στο διάλειμμα, ενημερώστε με. Σε όλο αυτό το τεράστιο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε καθημερινά, έρχονται να προσθεθούν και οι διακομιδές. Διότι οι διακομιδές για το νησί της Κέρκυρας είναι πάρα πολλές. Πάμε στο διάλειμμα και αμέσως μετά να συνεχίσουμε. Κυρίες και κύριοι, σε πολύ λίγα λεπτά με τον κύριο Χρήστο Κυπριώτη. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας. Είναι μεγάλο θέμα. Σοβαρό θέμα. Πραγματικά σοβαρό θέμα.
Μπορεί να ενοχλούνται παράγοντες της διοίκησης, αυτοδιοίκησης ή της πολιτικής μας πραγματικότητας με την ονομαστική αναφορά σε αυτούς. Αλλά πολιτεύτηκαν, διεκδικώντας την ψήφο μας, λέγοντας, υποσχόμενοι, ότι θα λύσουν αυτά τα μεγάλα προβλήματα που δεν είναι σημερινά, είναι χρόνια. Και όταν οι προηγούμενοι δεν απαντούσαν, με το δάχτυλο τους έδειχναν, με ονομαστικές αναφορές, λέγοντας και περιγράφοντας με καταγγελτικό τρόπο την αδυναμία τους. Σήμερα είναι οι διαχειριστές αυτοί. Επομένως, το ερώτημα είναι προς αυτούς και ονομαστικά προς αυτούς. Γιατί, πάμε στο διάλειμμα.